Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μας και στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω μια πανεύκολη συνταγή. Είναι παντζάρια ξινάτα τουρσί. Είναι ένα ωραίο ανοιχτικό. Σας απολαμβάνει. Περιμένω σχολείο πάντως. Με ωραίο ταχίνι και με ελιές σακιστές και παντζάρια ξινάτα. Παναγιά μου. Το κάτι άλλο. Έχεις βράσει παντζάρια για σαλάτα, για λαγάνες και αυτά που περίσσεψαν θα μας τα κάνεις τουρσί. Ξιδάτα. Όσα μου έχουν μείνει φίλες μου είναι 3 παντζάρια. Δείχνω πώς τα βράζομαι. Θέλω ξύδι, νερό. Εγώ το βάζω σε ίσα μέρη. Όσο ξύδι βάλω, τόσο νερό βάλω. Διότι είναι ξύδι δικό μας, είναι δυνατό ξύδι. Και έτσι πρέπει να το αραιώσουμε. Πρέπει, ναι, έχω το δοκιμασμένο και θέλω μισό ξύδι, μισό νερό για να μπορέσω να φάω τα ξυδάτα μου. Υπάρχουν και ειδικά ξύδια που είναι για ξυδάτα, μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε τσίνα. Και το αλάτι μου, ένα κουταλιά περίπου 20 γραμμάρια, 1-2 κουταλιές ελαιόλαδο για από πάνω 20 ml και άσπαστα πιπεράκια. Σπόροι πιπεριού μαύρου. Να είναι κάπως πικάντικα. Ωραία. Μια πανεύκολη συνταγή. Παίρνεις τα παντζάρια, αφαιράς τη φλούδα, τα βρασμένα. Τα βρασμένα. Δεν πετάμε τίποτε φίλες μου, όλα τα αξιοποιούμε. Μπορούμε να τα διατηρήσουμε ξιδάτα για πολύ καιρό. Θέλεις να κάνεις μια σαλατίτσα, θέλεις την ώρα να βράσεις παντζάρκα. Έχεις τα έτοιμα. Και διαλέγεις κόκκινα. Κόκκινα δε, να μην είναι μαραμμένα, κόκκινα, δε χρώμα. Αυτά τα κόκκινα είναι πολύ γλυκά. Έτσι το έχω παρατηρήσει εγώ, δεν ξέρω άλλες φίλες μου, και η εποχή όμως. Πάντως τώρα, την εποχή του χειμώνα, βρίσκω ωραία παντζάρκα. Θα τα κόψεις φετούλες τώρα. Φίλες μου, όπως σας βολεύει μέσα στα βάζα σας, να τα κόψετε. Έχεις κόψει τα παντζάρια σε φετούλες και τώρα... Ναι, αλατίζομαι τα. Αφού τα αλάτισες λοιπόν, πάνε στο βάζο. Να κάνουμε τζάλα, απλώς τούτα εμπερισέψα μου τη παντζάρου σαλάτα μου, τις λαγάνες μου. Ωραίο το παντζάρι, σούπερ τρόφι. Έχουμε και αγκουράκια τουρσί, μπορούν να τα δουν από την Ελίζα. Πάντα πιπεράκια. Α, βάζεις τους σπόρους του μαύρου πιπεριού. Ναι. Θα βάλεις πρώτα το ξύδι. Να βάλω το ξύδι μου φίλες μου, να πάει ύφη και φίλοι μου. Γιατί κάποιοι παραπονιούνται ότι δεν είναι μόνο φίλες που τα παρακολουθούν, αλλά και φίλοι. Τα τουρσί παραπάνω είναι άντρες που τα φτιάχνουν. Εδώ, εντάξει. Πώς εδώ, εμπειρώ στο μισό, βλέπεις το Μιχαλή. Ναι, εντάξει. Πάμε. Θα συμπληρώσεις με νερό. Με νερό. Ωραία. Ναι. Κλείνω το. Να κλείσει καλά. Θα το αποδογυρίσεις έτσι, για να ανακατευτεί το ξύδι με το νερό. Να κατέψα το φίλες μου. Την ανοίγω. Και να βάλω και καμιά κουταλιά λάδι. Μια κουταλιά έτσι να κόλλημα πάνω. Μπορεί να το πάρει όλο. Ωραία. Άμα το βγάλετε να πιάνετε σε λίγο λαδάκι. Και κλείνομαι. Αφήνουμε 1-2 μέρες, αύριο είναι έτοιμα. Εμείς να τα δοκιμάσουμε, αφού είναι ψημένα όλα. Αύριο μεθαύριο να αρχίσουμε να τρώμε. Ναι, κάντε τα φίλες μου, απολαύστε τα τουρσί σας, τα ορεκτικά σας. Ωραία. Δώστε like στο βίντεο, κάντε και εγγραφή στο κανάλι μας αν δεν έχετε κάνει ήδη. Και να είμαστε όλοι καλά. Και να είστε καλά.